Να, ένας τυφλός. Έλα. Είμαι οκ. Αν θέλουμε να βοηθήσουμε έναν τυφλό, τον ρωτάμε αν χρειάζεται βοήθεια και αν μας πει ναι, τότε μπορούμε να τον συνοδέψουμε μέχρι εκεί που θέλει εκείνος να πάει. Πώς ψωνίζεις στο σούπερ μάρκετ? Αν θέλω να πάω στο φυσικό κατάστημα του σούπερ μάρκετ, θα ζητήσω από έναν υπάλληλο να με βοηθήσει. Ουσιαστικά θα του λέω τι χρειάζομαι και θα πηγαίνουμε μαζί να το παίρνουμε. Αλλά κατά κύριο λόγο ψωνίζω online γιατί είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο προσβάσιμο. Τι δεν πρέπει να ρωτάμε στα τυφλά άτομα? Πολλές φορές άγνωστοι άνθρωποι στον δρόμο με ρωτάνε πού πάω. Υποθέτω γιατί θέλουν να με βοηθήσουν να πάω εκεί που πηγαίνω ή με ρωτάνε σε ποια στάση κατεβαίνω. Το οποίο δεν έχει περίεργη πρόθεση, απλώς είναι λίγο παράξενο, είναι λίγο creepy να σε ρωτάνε άγνωστοι άνθρωποι πού πάτε. Όλα τα τυφλά γνωρίζουν να διαβάζουν με πράι. Όχι, υπάρχουν πολλά άτομα που βλέπουν λίγο και δεν έχουν μάθει και υπάρχουν και κάποια άλλα άτομα που μένουν σε κάποιες πολύ απομακρυσμένες περιοχές ή δεν είχαν το προνόμιο να έχουν έναν άνθρωπο να τους την διδάξει. Είναι πολύ πιο εύκολο τώρα με το ίντερνετ, αλλά και πάλι θα συναντήσεις πάρα πολλά τυφλά άτομα που δεν γνωρίζουν Braille. Πώς κάνουμε σειράψια? Λοιπόν, επειδή τα τυφλά άτομα είμαστε υποψιασμένα, όταν γνωρίζουμε ένα καινούριο άτομο, από μόνοι μας κάνουμε αυτό, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι το βλέπον άτομο απλά θα το πιάσει. Αν για κάποιο λόγο το τυφλό άτομο δεν δώσει πρώτο το χέρι του, μπορείτε απλά να πείτε δώσε χέρι, θα το δώσουμε, θα το πιάσετε. Τι θα άλλαζες σε αυτόν τον κόσμο? Θα ήθελα τα παιδιά να ξεκινήσουν να μαθαίνουν από το σχολείο για την αναπηρία, αλλά να είναι τα ανάπηρα άτομα αυτά που παραδίδουν τα μαθήματα και όχι κάποιοι καθηγητές που δεν έχουν καμία γνώση. Να υπάρχει από πάρα πολύ νωρίς διαομαδική επαφή.